Αυτά είναι 3 διαμαντάκια που ξεχώρισα σήμερα στο σούπερ μάρκετ ως παιδοδιατροφολόγος. Ξεκινάω με την τριμμένη μοτσαρέλα της εταιρείας Alpiland. Τη συγκεκριμένη μοτσαρέλα έχει παστεριωμένο γάλα για λάδος, αλάτι, οξυγαλακτική καλλιέργεια και πιτιά. Όμως αυτό που μου αρέσει περισσότερο στο συγκεκριμένο προϊόν είναι ότι περιέχει μόνο 0,75 γραμμάρια αλάτι στα 100 γραμμάρια προϊόντος, γεγονός που το κάνει μια εξαιρετικά ασφαλή επιλογή και για βρεφάκια. Συνεχίζω με την αγαπημένη μου εταιρεία, την εταιρεία Tsanos. Σήμερα έχω να σας δείξω κριτσίνια με κουρκουμά και κόλιανδρο. Τα συγκεκριμένα κριτσίνια περιέχουν αλεύρι του, ελληνικό ελαιόλαδο, κουρκουμά, παραδοσιακό προζύμι, ηλιέλαιο, νερό, κόλιανδρο, μαγιά και αλάτι. Πάρα πολύ νόστιμα κριτσίνια και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι η προσθήκη του κουρκουμά. Ο κουρκουμάς είναι ένα από τα πιο μελετημένα και τα πιο ευεργετικά μπαχαρικά στον κόσμο και η κουρκουμίνη του έχει εξαιρετικά ισχυρές αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Και για το τέλος έχω το φυστικό βούτυρο της Healthy Habits. Το συγκεκριμένο φυστικό βούτυρο έχει 99,9% ψημένα φυστίκια και το 0,1% είναι αντιοξυδωτικό εκχύλισμα δενδρολίβανου. Είναι μια εξαιρετική επιλογή γενικότερα, πόσο μάλλον για το σούπερ μάρκετ, και σας συστήνω ανεπιφύλακτα να το αγοράσετε αν ποτέ βρεθείτε στο ράφι με τα αλήματα. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είδα και θα τα πούμε στο επόμενο σούπερ μάρκετ haul.